Καλησπέρα σε ακόμα άλλο ένα βιντεάκι αυτοβιογραφίας δικό μου, και σήμερα δεν θα αναφερθώ τόσο για τη ζωή μου, θα αναφερθώ για πράγματα που βλέπω στην καθημερινότητά μου. Λοιπόν, ας βάλουμε να παίζει κανένα κομμάτι, να μιλάμε πιο καλά. Βρήκα, καταρχήν σήμερα το βρήκα, τώρα πριν λίγα μισά ώρα βρήκα ένα κανάλι, κι άλλα βρήκα, δύο συγκεκριμένα, μπορεί να είναι κι άλλοι, δεν μένει. Εγώ βρήκα δύο κανάλια που παίζουν, δεν θα πω ονόματα. Βρήκα έναν τύπο που παίζει ντουζένια και είναι πολύ καλός, γράφει τα δικά του, κάνει μια φοβερή πορεία, μπορώ να πω. Με μισή ώρα, μια ώρα που άκουσα 5-10 κομμάτια του, είναι πολύ καλά, και χαίρομαι που υπάρχουν ακόμα και πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που κρατάνε το μπουζούκι και τα κουρδίσματα, κρατάνε με λίγα λόγια την παράδοση. Για το μπουζούκι, η παράδοσή μας είναι τα ντουζένια, και εντάξει, εγώ το γουστάρω. Ας βάλω αυτό το κομμάτι που μ' άρεσε, και μπράβο τους, είναι όλοι ωραίοι, είναι μάγκες. Τους βάζω το καπέλο, γιατί κάνουν τραβάνε τη δικιά τους πορεία, δεν τους νοιάζει και έτσι πρέπει να είναι, ο καθένας να παίζει ό,τι θέλει, και δεν πρέπει να υπάρχει αυτός παίζει έτσι, αυτός αλλιώς, ο μουσικορατσισμός. Περί αυτού θα πω λίγα λόγια. Μουσικορατσισμός. Ρε, βλέπω πόσους βουζουξίδες τρέχουν εκεί πέρα, σολάρουνε. Ξέρετε τι σόλα έχω ρίξει εγώ? Ατελείωτα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είμαι καλός μουσικός, γιατί παίζω γρήγορα? Δεν έχει να λέει. Καθένας παίζει όπως γουστάρει και όπως καβλώνει. Αυτό είναι το νόημα. Δηλαδή, τι θα πεις? Ένας που παίζει χιότι, τι θα πει για αυτούς? Τι θα πει για αυτούς που παίζουν τρίκορδο και ντουζένια ή σάζι, οτιδήποτε? Δεν έχει νόημα η κριτική. Η μουσική είναι ελεύθερη. Καθένας μπορεί να παίζει ό,τι θέλει, και έξω στη δουλειά μπορεί να παίζει ό,τι θέλει, οκ. Λοιπόν, είχα ανεβάσει πριν κάτι μέρες, είχα ανεβάσει κάτι βίντεο που έλεγα ότι πήρα φιρμάνι, ότι κάποιος είπε για τον Μάρκο ότι ήταν προδότης των Γερμανών και κάτι τέτοιες αρλούμπες. Αλλά τι να πει κανείς για τη μαλακία του αλουνού ή της αληνής? Να μου πεις, άντε, γεια μας.
πίνουμε μια ρακή εδώ, τι να κάνουμε, θα λέω με τον εαυτό μου, και όσοι θέλουν. Η αυτοβιογραφία δεν είναι ακριβώς αυτοβιογραφία, ό,τι μου έρθει από μένα θα το λέω και ό,τι μπορώ να πω, αλλιώς θα σχολιάζω πράγματα είτε καλά είτε κακά που θα πούμε, γιατί εντάξει δεν μπορείς να είσαι πάντα καλός, κάποια πράγματα δεν βγαίνουν έτσι, δεν μπορείς να λες πάντα καλά πράγματα και να σχολιάζεις με το θετικό μάτι, γιατί απλά γιατί δεν υπάρχει αυτό. Εγώ χάρηκα πολύ που βρήκα αυτά τα κανάλια και παίζουν ντουζένια και άλλους μάγκες που κρατάνε αυτό τα όργανα και γουστάρουν ντουζένι, και άμα βλέπουν αυτό το βίντεο να είναι καλά, να γράφουν στίχους οτιδήποτε για πάρτι τους πρώτα και μετά για τους άλλους. Όχι ότι εγώ έχω γράψει, θα ήθελα μια μέρα, αλλά δεν είμαι σε φάση τώρα. Μπορεί κάποια στιγμή να φτιάξω ένα κομμάτι. Εντάξει, δεν μου αρέσει να παίζω και πράγματα που έχουν παιχτεί. Εγώ είμαι ταπεινός, βλέπω τι γίνεται γύρω μου, ακούω όλες αυτές τις βλακίες που λένε για άλλους καλλιτέχνες, για παραπληροφόρηση στο φουλ, ρατσισμό στο φουλ, πιο πολύ από ποτέ, παιδες, μάγκες, όσοι βλέπετε, ρατσισμός, δύσκολο πράγμα, ειδικά αν το έχεις βιώσει και το βιώνεις χρόνια. Εγώ εντάξει θα πω και λίγο εντάχει εδώ πέρα, ρατσιστικά, πάντα με είχα, όχι εγώ, οι άλλοι προς εμέ είχαν ένα ρατσισμό και ακόμα έχουν, αλλά δεν με ενδιαφέρει, τους έχω εγγεγραμμένους. Αλλά αυτό ήθελα σήμερα, σκεφτόμουν το μεσημέρι να φτιάξω το βιντεάκι και να πω ότι είναι εύκολο να αλλάζεις απόψεις, πολύ εύκολο, και επίσης δύσκολο είναι να είσαι σταθερός σε κάποιες απόψεις, να μην τις αλλάζεις, εννοώ, γιατί δεν μπορείς να αλλάζεις κάθε τόσο απόψεις. Εγώ από μικρός γνωστόν δεν έχω αλλάξει τα πιστεύω μου της μουσικής, τη στάση ζωής μου, ποτέ. Μου δοθήκαν ευκαιρίες, θα σας πω τώρα ένα παράδειγμα αληθές, πραγματικό από τη ζωή μου, γιατί έπαιζα μπουζούκι και πιο παλιά και έτυχε να παίξω σε ένα μαγαζί και βρίσκεται ένας Τούρκος και μου λέει θα σε πάρω στην Τουρκία να παίζεις σε μαγαζιά να πληρώνεις, και του λέω δεν φεύγω, δεν πάει να μου δίνεις και εκατομμύρια. Αλήθεια σας λέω τώρα, δεν λέω ψέματα, ούτως ή άλλως είναι αυτοβιογραφία μου αυτή και δεν υπάρχει λόγος, αλλά μου λέει αυτό το πράγμα και του λέω
Δεν πρόκειται να φύγω από τη χώρα μου και να μου δίνεις εκατομμύρια. Και έπαθε σοκ. Σοκαρίστηκε ο τύπος. Λέει, τι λέει τώρα αυτός? Του προσφέρω χρήμα να δώσω και λέει όχι. Έλεγε από μέσα του, μα πόσο μάγκας είναι. Τι να πω? Αυτό δεν θα είπε? Και είπα όχι, δεν θέλω, του λέω, πιστεύω κάποια πράγματα και δεν τα αλλάζω, και όχι ρατσιστικά ούτε φασιστικά, εθνικιστικά, καμία σχέση. Για μένα είναι προσωπικά δικά μου είναι αυτά. Δεν είπα κάποια ιδεολογία εκεί. Δεν του είπα γιατί πιάσαμε λίγο το θέμα για κομματικά και μου λέει μήπως είσαι, μου λέει έτσι και γιουβέτσι, και του λέω όχι, ούτε κοκορέτσι είμαι, ούτε από εκεί είμαι, ούτε από εδώ, ούτε πουθενά στον κατεύθυνση. Έχω αυτά τα πιστεύω, του λέω δικά μου, δεν τα πιστεύω εγώ, απόψεις μου τι. Σον και καλά να ανήκουν κάπου αυτά που λέω, να με βάλει κι αυτός στην ταμπέλα. Άσε με ρε φίλε, άσε με ρε Τουρκάλα, άντε ρε. Ήρθες να διασκεδάσεις και μας λες εμάς τώρα? Κάτσε καλά ρε Τουρκάλα, φας μια στο κεφάλι εξεραθείς. Έτσι είναι, όχι το είμαι ρατσιστής προς Θεού, αλλά ήθελε σώνει και καλά εγώ να αλλαξοπιστήσω. Έτσι σε λέω, πάρτινα τώρα, πάρτινα στον κόλλο. Πάω και του τα μολάω και την κάνω, φεύγω και από εκεί, γιατί εγώ έπαιξα για πλάκα. Την κάνω και από εκεί. Ήθελα να πω, ρε μην αλλάζετε απόψεις επειδή τα λένε οι άλλοι. Έχω διαβάσει τα πάντα, έχω διαβάσει Νίτσε, έχω διαβάσει ό,τι θέλετε, έχω διαβάσει όλους τους φιλοσόφους, έχω διαβάσει με το α και το ω ως το τέλος. Που καταλήγουν? Ξέρετε που καταλήγουν όλοι? Ότι είμαστε σε ένα Matrix, είμαστε σε ένα χάος, σε μια κόλαση που δεν ξέρουμε πότε θα τελειώσει. Ωραία. Και λέω εγώ, σε αυτή την κόλαση έχω βρει και ένα παράδεισο, τη μουσική, το μπουζούκι, για μένα, για οποιονδήποτε άλλο, ας είναι ό,τι θέλει. Αυτό είναι, δεν έχει κάτι άλλο. Μουσική είναι. Καλό, κακό, πόνος. Αλλά να αλλάξω εγώ τώρα, για ποιο λόγο? Δεν βλέπω νόημα. Έχω αυτά, πιστεύω αυτά, κάνω μια δουλειά, αν μου δοθεί ευκαιρία, αν δεν μου δοθεί δεν με ενδιαφέρει. Δεν πρέπει να σας γίνει, δεν πρέπει να ενδιαφέρει κανένα. Τι, περιμένουμε τους άλλους? Μα οι άλλοι ποτέ δεν κάναν τίποτα μια ζωή, και εκεί που θα πάνε να κάνεις κάτι θα έρθουν να σε γραπώσουν, θα έρθουν έτσι πάπου. Και το έχω ζήσει αυτό. Τι να, γιατί να ασχοληθώ? Ας τους από, ας. Γεια σου ρε Στέλιο. Σε αυτό ήθελα να αναφερθώ. Εντάξει, έχει πόνο, έχει τίμημα, το κάθε τι στη ζωή έχει τίμημα. Τα έχω πληρώσει, τα πληρώνω και πάω καλά, γουστάρω. Έχω πληρώσει, εννοώ με τις πράξεις μου και τον άλλον. Αυτό που λέμε κάρμα. Τώρα τι να πω γι' αυτό, είναι ένα πολύ ποικιλό θέμα που έχει πολλές προεκτάσεις και δεν μπορώ, έχω και το λαιμό μου, με πονάει.
όλο το καλοκαίρι με τάραξε. Δεν ξέρω, μάλλον γιατί καπνίζω πολύ. Τι να σου πω, έτσι την είδα. Και αυτό το επαμούισε με αυτόν περί του Πάνος έχει να κάνει με τη Μπέσα και τη Μαγιά, γιατί Μπέσα ίσον Μαγιά και Μαγιά ίσον Μπέσα και τιμιότητα πάνω απ' όλα, και έτσι ένα σικλίκι. Για όσους ξέρουν τα σικλίκι τι είναι και δεν ξέρω να σου πω να την πιλάρουν, για σικλίκι έχει τίμημα, όλα έχουνε τίμημα. Χάρηκα σήμερα που είδα αυτούς τους μόρτες να βαράνε ντουζένια στα τέλεια και ήταν δυνατά τα τέλεια τους, είχανε σου περνάγανε μέσα στον εγκέφαλο χρώματα. Και αυτό μετράει στους μουσικούς οργανοπαίχτε να περνάτε χρώματα και όχι ταχύτητα. Και αφού έχει περάσουν 16 λεπτά θα το φτάσω στα 20, γιατί μισή ώρα με παίρνει να τραβήξω, δεν μπορώ παραπάνω. Μισή ώρα γράφει για ένα βίντεο. Με βάλει κάτι ντουζένια εδώ παίζουν. Πάντως με όλα αυτά που άκουσα για τον Μάρκο και αυτές τις βλακίες που λένε, που λέει ο Μάτσας, που λέει ο κάθε κερατάς που τα έχει αρπάξει χοντρά και στον τραπεζικό του λογαριασμό έχει κάτι χιλιάδες και εκατομμύρια, να βάλει εκεί που ξέρει και να το γουλώσει αυτό, να πάρει μια κλωστή, ένα σύρμα να το ράψει, να βάλει κάτι μέσα για να μιλάει και να βγαίνει στον αέρα να λέει τις μαλακίες και να βάζει μέτρα σύγκρισης. Καταλάβατε, αυτοί δεν σκέπτονται. Σε έχουν βάλει εκεί για να κάνουν τους κριτικούς, αλλά τους κριτικούς επιχρήμαση, όχι την ομοίη πραγματικότητα, που θα πούνε το Μάρκο προδότη των Γερμανών. Ο Μάρκος, άμα ήταν προδότης των Γερμανών, το ξέραμε, θα το έλεγε ο ίδιος, θα το έλεγε τι αναγκάστηκα να το κάνω. Για σκεφτείτε, έτσι το βλέπω. Τι άλλο, έχω ακούσει τόσα και τόσα ρε του κερατά να πούμε. Πόσα θα ακούσω ακόμα ρε. Αλλά έτσι είναι, όταν τους καλοταΐζουνε πολύ το στοματάκι αρχίζει και λέει παρλαπίπες, παραλύει. Ναι, έτσι. Όταν η κοιλάρα είναι χορτατή, το μυαλό, ο εγκέφαλος λέει μαλακίες, παραλυρεί. Μην τρώτε πολύ, παραταΐσανε. Δεν λέω για αυτούς που βλέπετε το βίντεο, για αυτούς που βγαίνουν στα τηλεπαράθυρα, λέω, και στα βίντεο και οι διάσημοι όλοι αυτοί που είπα τα ονόματα και άλλοι πολλοί και λέμε την κάθε μαλακία. Είστε αξιοθρύνητοι. Θα σας κράζω σε κάθε μου βίντεο από εδώ και πέρα, όσο μπορώ δηλαδή, και όσο μιλάω για μουσικό ρατσισμό και ρατσισμό γενικότερα που έχω βιώσει στο πετσί μου πάρα πολύ, και ο Μάρκος τον έζησε και άλλοι πολλοί παλαιοί και άλλοι μάγκες τον ζουνε και τον ζήσαν, οργανοπαίχτε και μη και κουρνάζει και μη,
και εμείς είμαστε κουρνάζοι και ξέρουμε πως να χτυπάμε. Έλατε να χτυπήσετε να δούμε τι θα γίνει. Εντάξει, δεν μπορείτε να χτυπήσετε. Χτυπάτε μόνο με τον τρόπο που θέλετε. Ο καθένας να παίζει όπως γουστάρει μουσική. Εγώ δεν είμαι επαγγελματίας, είμαι ερασιτέχνης, που ερασιτέχνης στα αρχαία σημαίνει εραστής της τέχνης, και όταν θες να λέγεις ερασιτέχνης δεν αμείβεσαι. Αν θες να αμείβεσαι να γίνεις επαγγελματίας, γι' αυτό αλλάζουμε και τις λέξεις. Ο επαγγελματίας ήταν ερασιτέχνης που δεν είναι πια. Εντάξει, δεν είναι εραστής της τέχνης. Όταν μπορεί να είναι και για τον εαυτό του, αλλά όταν παίζεις έξω δεν είσαι ερασιτέχνης. Εντάξει, αμείβεσαι, πληρώνεις, εκείνη μια δουλειά. Και όσοι παραμένουμε ερασιτέχνοι, είμαστε εραστές της τέχνης χωρίς να παίρνουμε φιλοδόρημα και να κάνουμε αλυσβερίσια και να παίρνουμε τον μπαξίσι, που τον μπαξίσι δεν το παίρνουμε γιατί παίζουμε για μας και δεν μας ενδιαφέρει κάτι άλλο. Μας νοιάζει η μουσική, το συναίσθημα, ο πόνος, ο έρωτας, η φυλακή, η φτώχεια, οι δουλειές και άλλα τέτοια πολλά πράγματα. Αυτή είναι όλη η ιστορία του ρεμπετικού και δεν μας ενδιαφέρουν τα χρήματα. Να τα πάρετε και να τα βάλετε εκεί που ξέρετε, γιατί το χρήμα δεν έχει μορφή, δεν έχει χρώμα, δεν έχει τίποτα. Είναι ένα πράγμα που δεν έχει τίποτα, άειλο στην ουσία είναι, άγευστο είναι, όλα τα α είναι, τα α, στερητικό α, αυτό είναι το χρήμα. Στο βωμό αυτό δεν έχω μπει, γιατί έχει όλα τα α. Τι νόημα έχει? Τώρα δεν μου έρχεται κάτι άλλο. Αυτό ήταν το σημερινό. Θα μπορώ να κάνω και αύριο ανάλογα τα κέφια. Πάντως χάρηκα εν κατακλείδη για αυτά που ανακάλυψα στο YouTube, τα κανάλια, και είναι μαγκίτες. Μπράβο ρε μαγκές. Αλλά